να κάνω μια προσπάθεια. Όπως υποσχέθηκα, εγώ θα δηλώσω την ταυτότητά μου, γιατί δεν έχω από κανένα να κρύψω τίποτα. Να επικοινωνήσω με το τηλέφωνο που βρήκα. Δείξτε μου λίγο τις φωτογραφίες αυτές της μητέρας, μάλλον της φερόμενης, προσέξτε, ως μητέρας, η οποία λένε ότι εργαζόταν ως παράνομα εκδιδόμενη γυναίκα. Εγώ δεν θέλω να το πιστέψω αυτό, διότι δεν βλέπω ούτε πρόσωπο, έχουν κρύψει τα πρόσωπα, δείχνουν απλώς το πίσω μέρος του κορμιού της κλπ. Θα κάνω μια προσπάθεια να ομιλήσω με το μέρος, το οποίο στο ρεπορτάζ κάποιοι blogger το ανακατεύουν και το εμπλέκουν το μέρος το συγκεκριμένο ως μέρος το οποίο ήταν παράνομα εκδιδόμενη η συγκεκριμένη γυναίκα, η οποία λένε ότι είναι η μητέρα του παιδιού. Είναι κατηλημμένος, έχει πέσει πελατεία στο μαγαζί. Έπεσε πελατεία στο μαγαζί. Έπεσε δουλειά. Είναι κατηλημμένο, λέει το μέρος. Το τηλέφωνο. Είναι κατηλημμένο. Έχει πέσει δουλειά. Έχει πέσει κίνηση. Δεν κακολογώ κανέναν, αλλά θα πρέπει να μάθουμε εκεί πέρα το μασατζίδικο αυτό. Ελπίζω να μας βλέπουν από την αστυνομική διεύθυνση Αττικής. Το μασατζίδικο αυτό είναι νόμιμο? Ή περνάτε και σας στάζουν το μεροκάματο? Κύριε Παπαζαφύρη, Διευθυντή της Ασφάλειας Αττικής, επειδή είσαι καταξιωμένος αστυνομικός, να το ψάξεις το πρωί. Ψάξτε το, εγώ στο δίνω πάσα. Τι άλλο να κάνω? Είσαι 30 χρόνια, 35 αστυνομικός. Έβγαλες μια σοβαρότατη υπόθεση και αξίζετε συγχαρητήρια όλοι εσείς που δουλεύετε εκεί πέρα. Αλλά υπάρχουν ερωτήματα, κύριε. Μην τα αφήνουμε αυτά τα ερωτήματα. Μην τα αφήνουμε αυτά τα ερωτήματα. Βασανίζουν τον κόσμο και την κοινωνία. Η μάνα, αν ήταν παράνομα εκδιδόμενη σε ένα μασατζίδικο, παράνομο μασατζίδικο, τι θα ήταν, παράνομα εκδιδόμενη σε νόμιμο μασατζίδικο? Έπαιξε ο τόπος, κύριε Παπαζαφύρη, κύριε Διοικητά της Ασφάλειας Αττικής, έπαιξε ο τόπος. Σαν μανιτάρια. Τι κάνετε? Τι κάνετε? Αντιμετωπίστε τη διαφορά στους κόλπους σας. Τα αρπάζουν αστυνομικοί. Πώς το ξέρεις? Τι περιμένεις, να έρθω να τους πω? Τους γνωρίζετε όλους, έχει βρωμίσει ο τόπος. Τι άλλο να σας πω δηλαδή? Να πάω ο ίδιος να τους συλλάβω, να τους περάσω χειροπέδες? Δεν γίνεται. Δεν έχω αυτές τις δυνατότητες. Εσείς είστε οι διοκτικές αρχές του τόπου. Λένε ότι εκεί η μητέρα ήταν. Ξέρω εγώ αν ήταν? Πού να ξέρω εγώ? Πού να ξέρω? Για να δω πώς προσπαθήσω. Μ' ακούτε? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Συγγνώμη σας απασχολώ. Ήθελα να κάνω ένα ερώτημα. Για πείτε μου. Είμαι ο Στέφανος Οχίος, ο δημοσιογράφος. Μάλιστα. Δεν νομίζω να ενοχλώ. Για πείτε μου. Εργάζεστε στο κατάστημα? Μάλιστα. Ωραία. Ήθελα να σας κάνω ένα ερώτημα. Επειδή βλέπω στο διαδίκτυο, στο ρεπορτάζ που έχω κάνει για... Ίσως σας έχουν πάρει και άλλοι, δεν το ξέρω, πιθανόν να σας έχουν πάρει και άλλοι. Στο διαδίκτυο έχει δημοσιευτεί η ταυτότητα του συγκεκριμένου μέρους, Ναι. το οποίο από ό,τι βλέπω είναι ένας χώρος νόμιμης παροχής υπηρεσιών μασάζ. Μάλιστα. Ενημερώνουν όμως κάποιοι φίλοι από το διαδίκτυο ότι στο συγκεκριμένο μέρος, στο οποίο εγώ δεν θέλω να αποκαλύψω τη διεύθυνσή του ούτε το όνομά του, εργαζόταν η μητέρα, η βουλγάρα μητέρα του παιδιού το οποίο δολοφονήθηκε. Ισχύει κάτι τέτοιο? Εγώ δεν το ξέρω. Ορίστε. Εγώ δεν ξέρω. Δεν την είχα δουλέψει ποτέ σε αυτή την κοπέλα. Ναι, μιλάνε για μια Τερέζα και λοιπά, ας πούμε, γι' αυτό σας ρωτάω. Όχι, Τζέσικα. Μπράβο. Όχι, δεν ξέρω. Εγώ είμαι σαν υπηρεσία σε αυτό το μαγαζί, δεν την είχα δουλέψει ποτέ σε αυτή την κοπέλα. Τώρα αν δούλευα λίγες μέρες που δεν ήμουν εγώ εδώ πέρα, δεν ξέρω. Δεν την είχατε δουλέψει, λέτε? Όχι. Ναι. Τι εννοείται δεν την είχατε δουλέψει? Δηλαδή δεν συνεργαζόσαστε μαζί της? Κοιτάξτε, εμείς κάθε βράδυ εργαζόμαστε με διάφορες κοπέλες. Αυτή δεν έτυχε να την είχα ποτέ. Τη γνωρίσα, γιατί προφανώς θα είδατε τηλεόραση, θα είδατε αυτά που συνέβησαν. Δεν την ήξερα, απλώς την είχα ακουστά, σαν Τζέσικα, τίποτα άλλο. Όχι, αγαπητέ κύριε, άλλο ρωτάω εγώ. Εσείς ειδήσεις είδατε, δεν είδατε ειδήσεις? Το είδαμε, εντάξει, την ξέρω την κοπέλα. Εντάξει, την ξέρω ότι ήταν εδώ στα μαγαζιά, αλλά εγώ δεν είχα δουλέψει ποτέ. Να ξέρω τι χαρακτήρα ήταν από εδώ από εκεί, δεν μπορώ να πω τίποτα. Όχι, άλλο ρώτησα εγώ. Δεν είπα ότι
Εσείς δουλεύετε στο ίδιο μαγαζί συνέχεια? Όχι. Όχι. Στο μαγαζί που δουλεύετε εσείς, στο συγκεκριμένο μαγαζί, Ναι. το οποίο παρέχει υπηρεσίες μασάζ, έτσι. Μάλιστα. Η κοπέλα ως Τζέσικα εργαζόταν σε αυτό το μαγαζί? Εγώ σας λέω δεν ήξερα. Τώρα αν είχε δουλέψει άλλες μέρες δεν ξέρω. Άλλες μέρες δεν ξέρετε. Ξέρετε αν δούλευε σε γειτονικά καταστήματα? Τι να σας πω, δεν ξέρω τίποτα. Άλλο ρωτάω, επειδή μου λέτε φυσιογνωμικά την γνωρίσατε. Δούλευε σαν σε μαγαζιά δούλευε. Τώρα σε ποιο μαγαζί δούλευε δεν μπορώ να ξέρω. Δούλευε λοιπόν σε καταστήματα παροχής υπηρεσιών μασάζ. Σωστά. Τώρα σε ποιο μαγαζί δούλευε το κορίτσι δεν Εντάξει, ξέρω. δεν είναι εκεί το θέμα. Ξέρετε πού, ας πούμε, σε ποια περιοχή, ξέρω εγώ, στον Γκάζι, στο κέντρο, στην Ομόνια, πού περίπου? Όχι, δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να το ξέρω. Δεν το ξέρετε αυτό. Εσείς πόσα χρόνια την κάνετε αυτή τη δουλειά? Γιατί προφανώς έχετε εμπειρία, έτσι. Ένα χρόνο. Α, ένα χρόνο. Και τι ακριβώς εκεί πέρα παρέχετε? Στούντιο είναι. Ναι, στούντιο είναι, εντάξει. Στούντιο και εγώ δουλεύω σε ένα στούντιο το πρωί και κάνω παραγωγή εκπομπών. Τι Το στούντιο? μαγαζί αυτό εδώ πέρα παρέχει μαζά, κάνει σεξ. Είναι στούντιο για σεξ. Είναι στούντιο παροχής υπηρεσιών σεξ, έτσι. Μάλιστα. Είναι νομίμως? Προφανώς ναι. Άλλο προφανώς και άλλο αν είναι νομίμως. Εγώ, Είναι εντάξει, νόμιμο, είναι νόμιμο. είναι απολύτως νόμιμο. Δηλαδή είναι δηλωμένο. Οι κοπέλες είναι δηλωμένες οι κοπέλες. Αυτά μην τα ρωτάτε εμένα, δεν τα ξέρω. Αυτά τα ξέρω αυτοί Εντάξει, που εγώ ασχολούνται με την επιχείρηση. άλλο ρωτάω, δεν θέλω να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Εσείς βγάζετε μεροκάματο προφανώς εκεί, αλλά είναι ένα μέρος στο οποίο πηγαίνουν νομίμως εκδιδόμενες κοπέλες ή παίρνετε και καμιά φορά, ας πούμε, για να καλύπτετε κανένα ρεπό και καμιά κοπέλα η οποία, ας πούμε, κάνει. Νόμιμος είναι οι κοπέλες. Από ό,τι ξέρω εγώ με τις κοπέλες που συνεργάζομαι είναι νόμιμες. Ναι, πόσες κοπέλες έχει το μαγαζί, ας πούμε? Ορίστε. Πόσες κοπέλες το μαγαζί παρέχει, ας πούμε? Μία. Α, μόνο μία. Μία μόνο. Μάλιστα. Και στην ευρύτερη περιοχή του, στον Γκάζι? Ναι. Από ό,τι ξέρω στον Γκάζι είναι πάρα πολλά μαγαζιά. Προφανώς από μία κοπέλα πιστεύω να δουλεύει. Δεν ξέρω στα άλλα τι παίζει. Αυτές πόσο βγάζουν, αγαπητέ κύριε? Ορίστε. Πόσο βγάζουν τη βραδιά αυτές? Τι να σας πω τώρα. Αυτά δεν μπορώ να σας το πω τίποτα. Πολλά ρωτάς. Καλά, τώρα πολλά ρωτάω, δημοσιογράφος είμαι, σου λέω και το όνομά Εντάξει, μου. καλά. Από εκεί πέρα αναλόγως την πελατεία που θα έχουν τα κορίτσια. Αναλόγως στην πελατεία, δηλαδή μπορεί να βγάζουν και 50, ας πούμε. Μπορεί και 50, μπορεί και 100, μπορεί και 150, μπορεί και 0. Α, μπορεί και 150, δηλαδή εξαρτάται τον πελάτη ή εξαρτάται το ραντεβού? Εξαρτάται το ραντεβού. Με ραντεβού κλείνουν οι κοπέλες ή όποιος έρχεται εκεί πέρα? Χτυπάει ο πελάτης και μπαίνει μέσα, αγόρι μου. Εντάξει, είναι ένας κανονικός οίκος ανοχής δηλαδή, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μάλιστα. Πώς πάει η δουλειά, έχει πέσει? Αρκετά. Έχει πέσει. Γιατί σας έχουν βάλει τις αποδείξεις? Είναι και αποδείξεις, δεν έχει λεφτά ο κόσμος, αυτά. Μάλιστα. Δεν πηδάει ο κόσμος δηλαδή? Ορίστε. Δεν πηδάει ο κόσμος? Ακριβώς. Χίλια ευχαριστώ, αγαπητέ κύριε. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Καλό ξημέρωμα εύχομαι.